τον Όφη. Δεν ξέρω αν έχουμε την ευκαιρία, ρωτώ τον συνεργάτη μας τον κύριο Οσιάδο, γιατί αν έχουμε την ευκαιρία να ξαναδούμε αυτή. Ξαναβλέπουμε αυτή τη φάση την προηγούμενη. Μετά το φάουλ του Κίβου, η κεφαλιά του Χαραλαμπίδη, η μπάλα χτύπησε στο χέρι, πάλι στο κεφάλι καθαρά. Όμως ο Ελβετός διαιτητής ήταν στο χέρι του κόλλου. Ο διαιτητής είχε αντίθετη άποψη. Τέλος πάντων, ένα φάουλ για τον Όφη και ευνοϊκή θέση. Είναι ο Παπαγασιλείου, είναι ο Κιμός, είναι και ο Κίβος κοντά στην μπάλα. Τελικά ο Κίβος θα πετελέσει. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίζει ο Κίβος και φυσικά όλοι οι παίκτες του Όφη και ξαναβάζει. Μια μεγάλη ψυχή για τον Όφη. Το 25 λοιπόν ο Όφη προηγείται του Κίβος με 1-0. Ξανά το γκολ από το απευθείας σύστημα φάουλ του Κίβου. Και οι παίκτες της Βίτωσα στη σέντρα είναι ο Ιστρένος. Έχει κοντά τον Παπασιλείου. Ένα φάουλ για τη Βίτωσα. Θα πρέπει να προσέξει τώρα ο Όφη. Τώρα θα πρέπει να προσέξει ο Όφη, γιατί οι Βούλγαροι ασφαλώς θα βγουν μπροστά. Και είναι και η βουλγαρική ομάδα μια ομάδα με αρετές. Να εδώ ο Ήλιες που γυρίζει πίσω προς τον Κόε. Και πάλι Ήλιες. Μαρινάκης προσπαθεί να σκεφτεί να κερδίσει ένα πλάγιο. Νόμπιας, Κίμπος, Ίσης, Κοινός. Κρατάει την μπάλα, απέκτηκε τον Ιορδάνο, Κοινός ανοίγει προς τον σκόρερ, τον Κίμπο. Αυτός θα βγάλει τη σέντρα. Έκοψε ο Ήλιες. Περσίας, πίσω στον Ίσης. Ίσης που απέφυγε τον Ιορδάνοφ για τον Νόμπια, τελικά έδιωξε ο Μαρκός σε πλάγιο. Ή δεν είναι πλάγιο, δεν έχει βγει μπάλα πλάγια. Είναι ο Κίμπος που άφησε για τον Κοινό. Γουλής έχει κοντά τον Ιστρένο, θα αφήνει πίσω την μπάλα στον Κοινό. Αυτός για τον Κίμπο. Περσίας κάτι προσπάθησε να κάνει, τελικά η μπάλα κατέληξε στον Βέλεφ που κάνει την απευθείας μπαλιά για τον Σπυράκο. Είναι κοντά του ο Ανδρεανίδης. Έχει γίνει κάποιο φάουλ, επιθετικό φάουλ από τον Σπυράκο που καταλογίστηκε αμέσως από τον διαιτητή. Η μπάλα είναι πλάγια για την ομάδα του Όφη. Νόμπλιας έχασε την μπάλα, ίσως να έγινε και κάποιο φάουλ εκεί. Τελικά η Ιορδάνος θα κάνει τη βαθιά μπαλιά προς τον Σιράκο, θα κόψει ο Ανδρεανίδης και τώρα Κοινός. Κοινός που ελέγχει, κρατάει την μπάλα, αποφεύγει τον Ιορδάνο. Εξακολουθεί να την κρατάει, τελικά γίνεται το λάθος, είναι ο Σιράκο που ανοίγει για τον Ιστρένο που μπαίνει μέχρι την περιοχή, προσοχή! Η μπάλα ευτυχώς έφυγε out. Να εδώ ο Κοινός πάλι. Κίμπος. Πολύ ωραία σέντρα, εκεί έκοψε ο... Να ο Μαρινάκης, γίνεται σούτα από τον Χαραλαμπίδη για να φύγει η μπάλα out. Εδώ ο Γρηγόρης Χαραλαμπίδης. Ξαναβλέπουμε μετά την σέντρα, έκοψε εκεί προς στιγμή ο Ήλιες, τελικά ο Μαρινάκης έφερε στον Χαραλαμπίδη και έκανε το δεύτερο ημίχρονο λοιπόν για τον Όφη, για την Βίτωσα, εδώ στο γήπεδο του Όφη. Είναι ο Τάκης Περσίας που αφήνει την μπάλα για τον Παπαβασιλείου. Κέρδισε ο τελευταίος ένα πλάγιο από τον Βέλεφ.